Διάβαζε, λέει ο Βέγκος. Από μέσα, απόξεσαι ο Ρενακώτη. Εντάξει, λέγεσαι ρε παιδί. Μετά του λέει, διάβαζε εστιατόριο για Ενκαρνασιόν, πλατεία Κουμουντουρού 35, όχι αυτά ρε. Και του λέει ο Βέγκος πια, τα φαγιά ρε. Του λέει ο άλλος τα φαγιά, ο Φέρμαν. Και αρχίζει το Βέγκος. Μακαρόνια με κιμά, κάτι πιο εκλεκτό. Καρύδες από λέμονο, κάτι πιο εκλεκτό. Ατζέμ πιλάφι, κάτι πιο εκλεκτό. Μπαρμπουκία τηγανιτά, κάτι πιο εκλεκτό. Και δεν διαβάζει μόνο σου πει. Και του λέει μετά ο Φέρμαν, φέρε μου μία γίγαντες γιαχνή. Και του λέει ο Βέγκος, μ' αρέσει που ξέρεις και καλοτρώνεις.